4 λεπτά πια για το φινάλε του μεγάλου τελικού. Απέναντι στον Λιό Λενικιάχου. Η λόμπα στον Μπατίστ. Αυτή τη φορά θα καταφέρει να πετύχει το καλάθι. Όχι κάρφωμα, αλλά απλά η μπάλα να καταλήξει αυτό. 65-56, όπως σας είπα, Παναθηναϊκός. Διαμαντίδης, Νίκολας. Ένας παίκτης με τεράστια αυτοπεποίθηση στο σουτ. Με ψηλότερο παίκτη θα το πάει στα πόδια κι αυτός. Και αυτό κάνει. Σουτάρει για 3. Ευστοχή! Και απλώς είναι νωρίς για την απονομή. Η σεμνή τελετή δεν ήταν ακριβώς σεμνή. Έλαβε τέλος. Πασαριώθηκε και ο Μπλατ με ψηλό και ευκίνητο και δυνατό παίκτη πάνω στον καλό παίκτη της ομάδας. Καλάθης. Νίκολας στα 12 δευτερόλεπτα πρέπει να εξαντλήσουν τον χρόνο οι παίκτες του Παναθηναϊκού, να μην ρισκάρουν. Εδώ ο Μπατίστ, καλάθι πρώτου κοντύτερου Έτσον. Καθώς ρισκάροντας τόση ώρα επιθετικά ο Μπλατ δεν έχει συντερφώσει στην άμυνα. Μοιραίως λοιπόν η πάσα του Ομπράντοβιτς που ρίσκαρε και αυτός κρατώντας τον βαρύ Μπατίστ και να τον κρίνουν Διαμαντίδη. Διαμαντίδης και έχει κερδίσει το φάουλ. Ο Μπατίστ... Συμμετοχή για το Σάρπ με το Διαμαντίδη να γίνεται ο σύγχρονος μύδας του ελληνικού μπάσκετ σε εθνικό πρώτα και σε συλλογικό ασφαλώς επίπεδο με αυτήν τη μακρά τεράστια διαδρομή απόλυτα επιτυχημένη στο Παναθηναϊκό. Τρίτο κύπελο για τον Διαμαντίδη. Ο Διαμαντίδης θα έχει σταυρώσει όλα. Φέτος πήρε 3 ατομικούς τίτλους στην Ευρωλίγκα. Καλύτερος αμυντικός, καλύτερος παίκτης της χρονιάς και καλύτερη πεντάδα. Δημήτρης Διαμαντίδης. Στους 16 ισοφαρίζει τον Μπατίστ και είναι πρώτος σκόρερ του αγώνα, έχοντας και 9 παρακαλώ assist, έχοντας και 2 κλεισίματα και 70-74 η διαφορά στους 4, 12 και 6 για το φινάλε. Ο Παναθηναϊκός έστω και πιο δύσκολα από ό,τι φαινόταν η εξέλιξη ως τα 4 και 15 πριν από τη λήξη. Είχε μια κακή περίοδο 2,5 λεπτών όταν και η Μακάμπι έκανε μια μείωση του σκορ της τάξης του 7-0. Μπατίστ. Ευστοχή ο Μπατίστ που είναι πρώτος σκόρερ του αγώνα μαζί με τον Έτσον με 17. Έχει 3 στις 5 βολές. Σίγουρα μαζί με τον Διαμαντίδη, τον Σάντο και τον Νίκολα στις κορυφαίοι του Παναθηναϊκού σήμερα. Η μεγάλη δικαίωση του Ομπράντοβιτς στο οργανωμένο μπάσκετ, η σταθερότητα, η διάρκεια, η συνέπεια μετράνε περισσότερο από το ένστικτο. Αυτό ήταν το μπάσκετ του Παναθηναϊκού. Αυτό το μπάσκετ που διδάσκει από τη μέρα που ανέλαβε τους πράσινους και τους κατέστησε όχι απλώς αυτοκρατορία, δυναστεία σε Ελλάδα και Ευρώπη. Αντίθετα με το ένστικτο του Μακάμπι για 3 που δεν μέτρησε σήμερα. Σάτο μαζεύει την μπάλα ψηλά. 4 δευτερόλεπτα και φάουλ. 4 δευτερόλεπτα και φάουλ πάνω στο Ρωμέι Σάτο. Ευκαιρία για αυτόν να ανεβάσει τον δείκτη του σκορ για τον Παναθηναϊκό αλλά και την προσωπική του συγκομιδή των πόντων. Αγκαλιάζεται στην γωνία ο Διαμαντίδης με τον καλάθι. Εδώ ο κόσμος του Παναθηναϊκού, περίπου 4.000, μπορεί και περισσότεροι. 3 και 6 για το φινάλε. Ρωμέι Σάτο, ποιος φανταζόταν ότι όταν έκανε δηλώσει το καλοκαίρι που ήρθε, φεύγοντας από 4 πετυχημένα, άκρως επιτυχημένα χρόνια από τη Σιένα, από τη Τοσκάνη, ενώ περνά στο παιχνίδι ο Καϊμακόγλου, ο Τέπιτς, για να πάρουν και αυτοί χρόνο συμμετοχής. Έρχεται ξανά η ώρα του Παναθηναϊκού και έρχεται όμως και η ώρα του Σάτο. Λέγαμε λοιπόν ότι έρχομαι στο Παναθηναϊκό για να πάρω ένα κύπελο Ευρώπης. Και το παίρνει. Ρωμέιν Σάτο στις 2 βολές. 3 και 6 για το φινάλε. 76-70 Παναθηναϊκός. Ρωμέιν Σάτο ευστοχή. 77-70. Το μακρύ ταξίδι του Σάτο μέσα από ένα εμφύλιο. Κατάφερε και έφτασε στην Αμερική. Πήγε για ένα χρόνο στο γυμνάσιο. Μετά στο πανεπιστήμιο. Ήρθε στην Ευρώπη. Μέσα από δυσκολίες. Είναι πρωταθλητής Ευρώπης. 78-70. 3 και 6 για το φινάλε. Τυπική διαδικασία. Στα 2, στο 1 και ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Για 6η φορά ο Παναθηναϊκός είναι στο βάθρο, ισοφαρίζει την Τσέσκα Μόσχας, υπολείπεται πλέον μόνο 2 κυπέλων της Ρεάλ Μαδρίτης. Περνάει τη Μακάμπι και τη Βαρέζε. Ο Παναθηναϊκός ένα κουβάρι παίκτες του με τον Ομπράντοβιτς και όλους τους υπόλοιπους είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Νικά με 78-70 την μεγάλη Μακάμπι Τελαβίβ, την ομάδα του λαού στο Ισραήλ, και είναι η ομάδα η οποία κρατάει ψηλά τα σκύπτρα για την Ελλάδα. Ο Ομπράντοβιτς δικαιώθηκε, το μπάσκετ που παίζει ο Παναθηναϊκός δικαιώθηκε. Ο Παναθηναϊκός στέφεται για 6η φορά πρωταθλητής Ευρώπης και πλέον το σύρθημα στην κερκίδα, το ρυθμό στην κερκίδα το δίνει ο ίδιος ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς, ο άρχοντας των δαχτυλιδιών μέσα στο γήπεδο και ο αντιπρόεδρος ΚΑΕ Παναθηναϊκός, ο Θανάσης Γιαννακόπουλος εδώ. Κάνει το βήμα μπροστά, θα το κάνει και τώρα για να σηκώσει πολύ ψηλά στον ουρανό του Παλάου Σαν Τζόρντι το βαρύτιμο τρόπαιο. Και ο Φραγκίσκος Αλβέρτης, έχω την εντύπωση ότι έχει θέση εκεί. Την προηγούμενη φορά στο Βερολίνο τον φώναξε δίπλα του ο Διαμαντίδης. Για να δούμε αν έχει σκεφτεί κάτι άλλο. Λοιπόν, εκεί μαζί του έχει φωνάξει τον Τσατσαρί και τον Μπατίστ, το κάνει ακόμη καλύτερο σήμερα. Τσατσαρής, Μπατίστ και ο αρχηγός ο Διαμαντίδης, οι τρεις της παλιοσυράς του Παναθηναϊκού, και ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Για 6η φορά στην ιστορία του ο Διαμαντίδης πάντα gentleman, πάντα εμπρότης, πάντα μέσα
μέσα στην πορεία των πραγμάτων και στην εξέλιξή τους. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης μαζί με τον Πατής τον δίνει και στο Θανάση Γιαννακόπουλο. Ο Παναθηναϊκός και ο Μπράντοβιτς φυσικά εκεί. Αυτές είναι οι παλιοσυρές του Παναθηναϊκού και γι' αυτό ο Παναθηναϊκός είναι τόσο μεγάλη ομάδα. Είναι μια ομάδα, είναι μια παρέα, δάκρυα είναι μια χαράς, συντροφιά. δάκρυα συγκίνησης και για το μια μεγάλο εικόνα, Μπράντοβιτς. όσο χίλιες λέξεις αγκαλιά, το αγκάλιασμα και τα δάκρυα χαράς του ο Μπράντοβιτς, του άρχοντα των δαχτυλιδιών και του παιδιού θαύματος του Παναθηναϊκού και του ελληνικού μπάσκετ, του Δημήτρη Διαμαντίδη, η χρυσόσκονη στον αέρα για τον βασιλιά της Ευρώπης, για μια ακόμη φορά, για έκτη φορά στην ιστορία του, για τον βασιλιά της Ευρώπης Παναθηναϊκό. Για τον Ζέλικο ο Μπράντοβιτς που πρέπει να αποσυρθεί για να πάρει και κανένας άλλος, κανένα Ευρωπαϊκό. Διαμαντίδης, τα 24 χρόνια του Παναθηναϊκού. Μήπως έπρεπε να πάει και ο Φώτης εκεί, εγώ θα φώναζα και τον Μπάτμαν. Σε κάθε περίπτωση εδώ για την επόμενη χρονιά. για την επόμενη. Αναμνηστικές φωτογραφίες, ένα τρελό πράσινο πάρτι στο Παλάου Σαν Τζόρντι της Βαρκελόνης που βάζει η πρωτεύουσα της Καταλωνίας, τη βάζει ο Παναθηναϊκός, το δικό της όνομα δηλαδή, στο Πάνθεον των πόλεων όπου έχει κατακτήσει ευρωπαϊκά τρόπαια. Το πανηγύρι αρχίζει εδώ, αλλά θα συνεχιστεί σίγουρα στην Αθήνα. Να πούμε ότι η αποστολή του Παναθηναϊκού θα αναχωρήσει αμέσως μετά με πτήση τσάρτερ για την Αθήνα. Οπότε φανταζόμαστε τι θα γίνει και στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Οι συνάδελφοι